Σήμερα στο unboxing βίντεο έχουμε το Nvidia Shield Tablet. Το Nvidia Shield Tablet έρχεται με 8 inches οθόνη τεχνολογίας IPS. Έχει τον καινούριο επεξεργαστή Nvidia Tegra K1 με πολλά καλό GPU, τον Clepper με 192 cores, επεξεργαστή δηλαδή. Είναι ο πανίσχυρος επεξεργαστής καινούριος της Nvidia. 8 inches Full HD LCD οθόνη, 2 GB RAM, 16 GB και microSD. Έχει Wi-Fi, Bluetooth 4, έχει δύο κάμερες μπροστά και πίσω 5 MP και πάμε να κάνουμε το unboxing. Έχουμε εδώ το κουτί και εδώ πέρα βρίσκουμε πρώτο το tablet. Nvidia Shield, the ultimate tablet for gamers. Εδώ είναι η κάμερα που είναι πίσω. Εδώ είναι η μπροστινή κάμερα. Ας αφαιρέσουμε τα πλαστικά. Έχουμε εδώ πέρα το σήμα μεγάλος στο πίσω μέρος Shield. Εδώ πέρα είναι το Direct Stylus. Έχουμε το jack για τα ακουστικά μας, το HDMI, το USB για φορτίση, εδώ το μπάσο. Έχουμε δύο στερεοφωνικά ηχεία μπροστινά και στα πλάγια έχουμε μπάσα. Μιλάμε για καταπληκτικό ήχο. Λοιπόν, αυτό είναι το tablet μας. Εδώ πέρα είναι το power button, volume up down. Εδώ η θύρα που μπαίνει η SD card για επέκταση μνήμης, micro SD. Για να δούμε και το πενάκι, είναι σε αυτήν την γωνία. Direct Stylus 2. Πολύ ωραίος ο σχεδιασμός του. Μάλιστα, αυτό ήταν το unboxing βίντεο του Shield Tablet. Έχουμε και το cover. Θα το δούμε σε άλλο βίντεο αυτό. Και δεν έχουμε κάτι άλλο, είναι τα manuals, το φορτιστής με το adapter και τα manuals, τίποτα άλλο δεν έχω στο κουτί. Λοιπόν, γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, μέχρι το επόμενο επεισόδιο, bye bye.